Ο σύλλογος μας ενώνει τις δυνάμεις του με το δίκτυο C0 Sport Clubs. Από τον Ιανουάριο έως τώρα, ο σύλλογος μας έχει κάνει μεγάλα βήματα προς τη μείωση του αποτυπώματος του άνθρακα. Ξεκινήσαμε το νέο έτος με μια επίσκεψη σε ένα περιβαλλοντικό πάρκο, μαθαίνοντας για τη σημασία της ανακύκλωσης προστασίας της φύσης. Φεβρουάριος, επαναχρησιμοποιώ, ανακυκλώνω, προστατεύω το περιβάλλον. Υιοθετήσαμε κάποιες καλές πρακτικές προκειμένου να μειώσουμε τις εκπομπές ρήπων του σωματείου. Πίνω κι εγώ πόνο ανακυκλώσιμα μπουκάλια. Μη σπαταλάς το νερό σήμερα για να μην τις θερηθείς από το C0. Ανακυκλώνουμε και προστατεύουμε το περιβάλλον. We must try to reduce electricity we use. Δεν σπαταλάμε το νερό της βρύσης και κάνουμε ανακύκλωση. Τον Μάρτιο, οργανώσαμε μια πιλωτική δράση αναδάσωσης με τη συμμετοχή ατόμων με αναπηρία. Τον Απρίλιο, παρακολουθήσαμε ένα σεμινάριο για την κατασκευή επαναχρησιμοποιούμενων κάδων ανακύκλωσης από τον υπεύθυνο ανακύκλωσης του Δήμου Ηλιούπολης, κύριο Λευτέρη Κόντι. Τον Ιούνιο, εισάγαμε την έννοια της ανακύκλωσης στους αθλητικούς μας αγώνες, αλλάζοντας την οπτική των θεατών. Τον Ιούλιο, ο σύλλογος μας πραγματοποίησε ψηφιακή μεταρρύθμιση καταργώντας έτσι τη χρήση χαρτιού. Οι δράσεις μας έχουν ήδη κάνει τη διαφορά. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πιο πράσινο μέλλον για τον αθλητισμό. Εγγραφείτε στο δίκτυο αθλητικών συλλόγων με ουδέτερο ισοζύγιο άνθρακα. Γίνετε μέρος της αλλαγής. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για να μάθετε περισσότερα.